Υπουργέ Δικαιοσύνης, αγαπητοί συνάδελφοι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, αγαπητά στελέχη της Ελληνικής Δικαστικής Αστυνομίας, με πολύ μεγάλη χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ στις εγκαταστάσεις της Σχολής Αστυφυλάκων Κομωτινής για να συμμετέχω σε μία πολύ σημαντική στιγμή για την ελληνική δικαιοσύνη. Είχε δίκιο ο Υπουργός Δικαιοσύνης όταν αναφέρθηκε στην πονεμένη ιστορία του θεσμού της δικαστικής αστυνομίας. Και πράγματι αξίζει να αναρωτηθεί κανείς γιατί μερικές φορές χρειάζονται να περάσουν τόσα χρόνια, τόσες δεκαετίες, στην προκειμένη περίπτωση 186 χρόνια για να είμαστε ακριβείς, προκειμένου να υλοποιούμε σημαντικές μεταρρυθμίσεις οι οποίες είναι απολύτως κρίσιμες για την σωστή λειτουργία κρίσιμων πυλώνων του κράτους. Η δικαστική αστυνομία αποτελούσε ένα πάγιο αίτημα και της ελληνικής δικαιοσύνης αλλά και της ελληνικής αστυνομίας. Και για πρώτη φορά είμαστε απολύτως σίγουροι ότι η χώρα θα αποκτήσει επιτέλους δικαστική αστυνομία. Εσείς, γυναίκες και άντρες που τώρα εκπαιδεύεστε, θα είστε τα πρώτα της στελέχη. Συμμετέχετε αυτή τη στιγμή στη θεωρητική εκπαίδευση. Θα ακολουθήσει η πρακτική εκπαίδευση και αμέσως μετά θα τοποθετηθείτε στις οργανικές σας θέσεις. Και πιστεύω ότι αυτή η σημαντική τομή θα συμβάλλει ουσιαστικά στην βελτίωση της απονομής της δικαιοσύνης, στην σωστή εκτέλεση των δικαστικών αποφάσεων, στην προστασία των δικαστικών καταστημάτων. Είμαι σίγουρος ότι λαμβάνετε την καλύτερη δυνατή εκπαίδευση και όταν με το καλό τοποθετηθείτε στις θέσεις σας θα επιτελέσετε με ακεραιότητα και με επαγγελματισμό τα καθήκοντά σας. Οπότε θέλω και πάλι από καρδιάς να σας ευχηθώ καλή αρχή και με μεγάλη χαρά διαπιστώνω ότι αυτή η σημαντική αλλαγή για την οποία, όπως είπατε κύριε Υπουργέ Δικαιοσύνης, για τόσα χρόνια μιλούσαμε, έχει έρθει επιτέλους η ώρα να υλοποιηθεί και στην πράξη. Καλή δύναμη και καλή αρχή.